Γιορτή πορτοκαλιού στο Φόδελε την καθαρά Δευτέρα. Γιορτάζουμε τον καρπό που κατοικούν οι ηλιακτίδες. Φωτεινό πορτοκαλί. Ανοιξιάτικα κούλουμα με χρώμα πορτοκάλι στο Φόδελε. Γιορτή γεμάτη γεύσεις, γλυκά και αρώματα. Ρακί από πορτοκάλι, ανθόνερο και χρώματα. Γιορτή γεμάτη δρόμενα, παιχνίδια, μουτζουρώματα. Καθαρά Δευτέρα Φόδελε. Ολοήμερη γιορτή πορτοκαλιού στον τόπο του. Οργάνωση Πολιτιστικός Σύλλογος Φόδελε. Χορηγός επικοινωνίας Έρα Ηρακλείου 97,5. Έχουμε μπροστά μας ένα τριήμερο, το τριήμερο των Αποκρεών, την καθαρά Δευτέρα, και γίνονται πάρα πολλές εκδηλώσεις για τις οποίες σας έχουμε μιλήσει σε διάφορες εκπομπές εδώ στην Έρα Ηρακλείου. Θέλω τώρα να πάμε κατευθείαν στην καθαρά Δευτέρα και να σας μιλήσουμε για μια εκδήλωση που θα πραγματοποιηθεί την καθαρά Δευτέρα στο Φόδελε από τον Πολιτιστικό Σύλλογο του Φόδελε. Λοιπόν, πάμε στην τηλεφωνική μας γραμμή. Εκεί φιλοξενούμε την κυρία Ελένη Αυγουστάκη, την οποία και καλημερίζουμε. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Τι κάνετε? Καλά εσείς. Ευχαριστώ πολύ. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος του Φόδελε δραστήριος για άλλη μια φορά. Ναι, νομίζω ότι είμαστε πολύ δραστήρια. Και μπράβο σας. Και έχετε μπροστά τώρα την οργάνωση αυτής της εκδήλωσης, μιας γιορτής, ουσιαστικά της γιορτής πορτοκαλιού στο Φόδελε. Θα μας δώσετε τις λεπτομέρειες, κυρία Αυγουστάκη, περί τίνος πρόκειται ακριβώς? Ναι, καταρχάς θα ήθελα να σας μιλήσω λίγο για το στόχο της γιορτής και μετά να περάσουμε στην εκδήλωση. Λοιπόν, ο στόχος μας είναι διπλός. Θέλουμε να δείξουμε το τοπικό μας προϊόν, το πορτοκάλι, από το οποίο προερχόταν το κύριο εισόδημα του Φόδελε και που στηρίζει ακόμα ένα μεγάλο μέρος της οικονομίας μας. Είναι ξακουστό το Φόδελε για τα πορτοκάλια του. Κοιτάξτε να δείτε, θέλουμε να κάνουμε γνωστό ότι πρόκειται για μια παράδοση μακραίωνη, η οποία καθιστά το Φόδελε ένα είδος φυσικού μνημείου. Μια παράδοση που αναφέρεται ήδη το 15ο αιώνα από τους περιηγητές. Θέλω να πω ότι ο Ιταλός μοναχός, ο Κριστόφορο Παντελμόντι, το 1315 μας λέει ότι το Φόδελε στολίζεται με πολυάριθμα πορεφόρα δέντρα. Πρόκειται λοιπόν και μια παράδοση η οποία είναι μακραίωνη και καθιστά το Φόδελε ένα μνημείο. Αυτό θέλουμε να το αναδείξουμε και να το προστατεύσουμε. Βεβαίως, πολύ καλά κάνετε. Έτσι πρέπει. Λοιπόν, είναι ξακουστό, όπως είπαμε πριν, το Φόδελε για τα πορτοκάλια του, αυτά τα νόστιμα και τα ζουμερά πορτοκάλια, και πάνω στα πορτοκάλια θα στηρίξετε και την μεθαυριανή σας εκδήλωση, στην παραγωγή σας ουσιαστικά. Είναι πολύ σημαντικό το ότι σε αυτή τη γιορτή συμμετέχει πάρα πολλοί κόσμος. Στην οργάνωση δηλαδή συμμετέχει όλο το χωριό. Πάνω από 50 γυναίκες του χωριού εδώ και μέρες προετοιμάζονται, ετοιμάζουν γλυκά, λικέρ, διάφορα, έτσι ώστε να μπορεί ο κόσμος να γευτεί πράγματι παραδοσιακές γεύσεις από το Φόδελε. Δηλαδή, αν έρθει κάποιος, να αποφασίσει κάποιος να έρθει στο Φόδελε να περάσει την καθαρά Δευτέρα του, τι ακριβώς θα απολαύσει εκεί στο χωριό σας? Λοιπόν, είναι μια, όπως είπαμε, ολοήμερη γιορτή και θα ξεκινήσουμε γύρω στις 12 το πρωί και θα τελειώσει όπου πάει. Ωραία. Λοιπόν, το πρωί θα έχουμε αγλοπαιδιές, θα έχουμε παιχνίδια, δρόμενα, βαλμά, τσουβαλοδρομίες, αυγομαχίες. Ταυτόχρονα και παράλληλα θα μπορούν να δοκιμάζουν διάφορες γεύσεις, δηλαδή διάφορα γλυκά που κάνουν οι συγχωριανοί μου εδώ πέρα, από πορτοκάλι, από νεράτζι, από περγαμόντο, λικέρα από πορτοκάλι. Θα προσφερθεί φυσικά η φασολάδα, που είναι το παραδοσιακό της καθαρά Δευτέρας. Μετά στη συνέχεια θα έχουμε, ή ταυτόχρονα θα δούμε πώς θα το οργανώσουμε, θα έχουμε προβολές που θα αναφέρονται στην ιστορία του πορτοκαλιού, πώς έχει αποδοθεί μέσα από ποιητές, από ζωγράφους κτλ. Και λίγο αργότερα θα έχουμε ζωντανή μουσική, παραδοσιακή μουσική από καλλιτέχνες του χωριού μας, και θα μπορούμε να τσιμπήσουμε και κάτι απλό βέβαια. Λοιπόν, άρα γύρω στις 12 θα ξεκινήσετε με όλα αυτά τα παιχνίδια, στα οποία ποιοι θα συμμετέχουν? Συμμετέχουν και τα παιδιά του χωριού μας και οι μεγάλοι, θα μπορούν να συμμετέχουν και όλοι οι επισκέπτες. Έχουμε νηπιαγωγούς και δασκάλους οι οποίοι έχουν ήδη οργανώσει μια έκθεση με θέμα του πορτοκάλι από το σχολείο. Οι νηπιαγωγοί θα απασχολήσουν τα παιδιά με διάφορα παιχνίδια.
Προσπαθούμε δηλαδή να κάνουμε μια εκδήλωση που αφορά όλο τον κόσμο. Να τα έχει όλα. Μάλιστα. Εγώ διαβάζω το δελτίο τύπου ή ακούμε και το σποτάκι εδώ στη Νέα Ηρακλείου που είναι και χορηγός της εκδήλωσής σας. Και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στο εδώ να πω κάτι, ότι η Αέρα Ηρακλείου πράγματι στηρίζει πάντα έτσι χωρίς καμιά αυτή ό,τι εκδήλωση κάνουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αμέσως συμπαράσταση. Να είστε καλά, κυρία Αυγουστάκη. Θεωρούμε ότι είναι πολύ σημαντικά όλα αυτά που γίνονται και στην περιφέρεια. Δεν είναι μόνο το Ηράκλειο, είναι και η περιφέρεια που κάνει σπουδαία πράγματα και εσείς εκεί στο Φόδελο το έχετε αποδείξει. Γιορτή Πορτοκαλιού, λοιπόν. Γιορτάζουμε τον καρπό που κατοικούν οι ηλιακτίδες, λέτε. Σωστό. Είναι ποιητικό αυτό. Ναι, είναι πολύ ποιητικό όλο αυτό το δελτίο τύπου. Είναι το φωτεινό χρώμα. Πορτοκαλί. Και ξέρετε, θέλουμε να σας διακόψω λίγο. Ο δεύτερος στόχος λοιπόν της γιορτής είναι αυτός, ότι θέλουμε να βάλουμε λίγο χρώμα, λίγο φωτεινό πορτοκαλί στη ζωή μας, λίγο φως. Γιατί ο σύλλογος μας, αν θέλετε, αντιτάσσει σε αυτές τις διαλυτικές στιγμές που ζούμε, έτσι δεν είναι, που υπονομεύουν ταυτότητες, ενότητες κτλ. Ένα παλιό καλό γιατρικό που λέγεται συγκίνηση, με την έννοια της ψυχικής διάγερσης. Την έννοια που τη βρίσκουμε στην αρχαιολογική τραγωδία, τη συμμετοχή, τη βίωση της πολιτιστικής ταυτότητας, την ενότητα μέσω της δράσης, της γνώσης, της ψυχαγωγίας. Είναι πολύ σημαντικό αυτό και νομίζω ότι αυτό το δεύτερο στόχο τον έχουμε ήδη πετύχει με αυτή τη μαζική συμμετοχή στην οργάνωση της γιορτής. Φως λοιπόν, είναι και αυτός ένας στόχος, φως και χρώμα στη ζωή μας. Πολιτισμό, ταυτότητα. Διαβάζω παρακάτω, λέτε ανοιξιάτικα κούλμα με χρώμα πορτοκάλι στο Φόδελε, γιορτή γεμάτη γεύσεις, γλυκά και αρώματα, ρακί από πορτοκάλι. Για πέστε μας για τη ρακί από πορτοκάλι. Κοιτάξτε να δείτε, είναι μια παράδοση η οποία αναφέρεται ήδη στα βιβλία, τα παλαιότερα βιβλία για το Φόδελε. Παλαιότερα λοιπόν, από ό,τι μας λέγανε και οι γιαγιάδες μας, σε μια εποχή που ήταν δύσκολη όπως και τώρα και που οι καιρικές συνθήκες είχαν καταστρέψει τις καριέρες και τέτοια, τους είχε δοθεί ειδική άδεια για να βάλουν ρακί από πορτοκάλι, που τα πορτοκάλια σαπίσαν κάτω κτλ. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που θέλουμε να το κάνουμε, να το δώσουμε στον κόσμο, να το κάνουμε γνωστό ότι υπήρχε και αυτή η παράδοση. Μάλιστα. Και θα βγάλετε πάλι ρακί από πορτοκάλι? Δεν νομίζω ότι θα το κάνουμε. Ανθόνερο όμως? Ανθόνερο, ναι, ανθόνερο είναι κάτι πολύ ωραίο, γιατί έχει πολλές μυρωδιές. Και το ανθόνερο έτσι από φύλλα νερέτσιου, πορτοκαλιάς και τέτοια. Γιορτή γεμάτη δρόμενα, παιχνίδια και μουτζουρώματα, διαβάζω, κυρία Αυγουστάκη. Καθαρά Δευτέρα στο Φόδελε λοιπόν, ολοήμερη γιορτή πορτοκαλιού στον τόπο του. Ναι, μην το ξεχνάμε αυτό. Το τονίζουμε, γι' αυτό επιμένουμε σε αυτή τη μακραίωνη παράδοση. Είναι ωραίο πράγμα να κρατούμε όλες αυτές τις παραδόσεις. Είναι πάρα πολύ ωραίο και να καλέσουμε τον κόσμο να τιμήσει την εκδήλωσή σας. Στις 12 περίπου θα ξεκινήσετε, όπως μας είπατε, την Καθαρά Δευτέρα, εκεί στο Φόδελε, στη γιορτή Πορτοκαλιού. Μια γιορτή που τα έχει όλα, από παιχνίδια μέχρι φαγητά, έκθεση, προβολές, γεύσεις, αρώματα, χρώματα, έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Λοιπόν, σας ευχαριστούμε. Καλή επιτυχία να έχετε. Καλό τρίμερο. Γεια σας. Σας περιμένουμε. Βεβαίως. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας. Γιορτή Πορτοκαλιού στο Φόδελε την Καθαρά Δευτέρα. Γιορτάζουμε τον καρπό που κατοικούν οι ηλιακτίδες. Φωτεινό πορτοκαλί. Ανοιξιάτικα κούλουμα με χρώμα πορτοκάλι στο Φόδελε. Γιορτή γεμάτη γεύσεις, γλυκά και αρώματα. Ρακί από πορτοκάλι, ανθόνερο και χρώματα. Γιορτή γεμάτη δρόμενα, παιχνίδια, μουτζουρώματα. Καθαρά Δευτέρα Φόδελε. Ολοήμερη γιορτή πορτοκαλιού στον τόπο του. Οργάνωση Πολιτιστικός Σύλλογος Φόδελε. Χορηγός επικοινωνίας Αέρα Ηρακλείου 97,5.